έχουμε 3 μέτρα βάθος, είναι η οροφή τους πέσει, 5.000 μέτρα. Limited depth, the roof flaps 5,000 years. Εσύ πρέπει να γίνεις από το εδώ μια φωτογραφία εικόνικη, παιδιά. Για κοιτάξτε. Cheese. Σαγανάκι. Like it. Thank you very much. Λοιπόν, one photo. Τι είναι τούτο εδώ, τι είναι της Vodafone. Το 1963 στο νησάκι πάνω βρέθηκε το άγαλμα του Πάνα και οι 3 νύφες. Η μία ονομαζόταν Μελισσάνη, έξω και το όνομα. 1963 the people in the island. Look one status is named Pan, mythology. The Pan kept 3 nymphs, one nymph is named Mελισσάνη. Spider webs everywhere, ιστία από αράχνες. Εδώ έρχονται από τα αργοστόλια, από τις καταβόντες από εκεί, μετά από 2 εβδομάδες βγαίνουν εδώ. 39 μέτρα βάθος. Εκεί κάτω το βάθος. One meter depth, 1 μέτρο βάθος. Stalagmite 1 centimeter every 100 years. Για κάθε εκατοστό που μεγαλώνει οι σταλακτίτες από πάνω, 100 χρόνια. Υπάρχουν, παιδιά, 20.000 ετών σταλακτίτες στο σπήλαιο. The some stalactite 20,000 years. Look the bats, the black, the roof, Batman, Batmanaka. Piccola Batman. Αυτό είναι ένα βουνό και είμαστε μέσα από το νερό μέχρι την οροφή 26 μέτρα. Η δε οροφή 4 μέτρα πάχος. This is the mountain, small mountain. The water on the roof 26 meters. On the roof only 4 meters. At the ground going to the sea and Karamomilos Lake the water. At the ground. Ευθεία στη θάλασσα πάνε τα νερά. Και στη λίμνη στον Καραβόμιλο. Η περιοχή έχει 24 σπήλαια από κάτω, έχουν εξερευνηθεί και όλα συνδέονται μεταξύ τους. Απόψε. Πάνε εδώ υπόγεια στη θάλασσα και στη λίμνη στον Καραβόμιλο. Απόψε την κύτταρα, τη στόλη σαν κορδές και στα ταντούνια πέφτουν. Κάτσε μόρφες κοπέλες που σε μαραβέγια σε φαγά.
Το άγαλμα πάνω στο νησάκι εδώ. Hello, Captain Jack Sparrow. Τι κάνεις? Δεν το ανακάλυψαν από όταν έφυγε η ροφή. Πριν 5.000 χρόνια κατεβαίνανε με σκοινιά που φτιάχναν από μαλλιά από κατσίκες, τις λεγόμενες τρικές. Και λατρεύανε το Θεό πάνω από κάτω. Αγοράζανε κοριτσάκια ανήλικα και φέρανε από το παλάτι της Αγγλίας υπότιτες άτομα και τους ικανοποιούσαν. Τότε τα κοριτσάκια στις οικογένειες θεωρούνταν παθητικά μέλη, γιατί δεν μπορούσαν να δουλεύουν στα χωράφια τους οι άλλοι. Αυτά κάτω πάνω να πρέπει να είναι στα φέρνα. Όλα δηλαδή οι πνευματικοί άνθρωποι τα κάνανε, όλα πάντα. Όπως και τώρα δηλαδή, αλλάζει τίποτα. Και βρώμικο. Ο Χάροντας δώσε τα τάλιρα και θα σας πω πίσω. Μη μου βάζεις ιδέα. Λοιπόν, σικίες άγριες, fix everywhere here. Το χρώμα τώρα, παιδιά, έχει τελειώσει η ώρα τέτοια. Πολύ κόσμο, 3.000 άτομα την ημέρα. Υπόγεια. Το 1963 το τούνελ άνοιξε, πριν κοιτάζαν από πάνω, τώρα περιφραγμένα. 1963 open the tunnel. The people before stay there and stay. It's closed. Και 7 μέτρα σταλακτήτης. This is stalactite 7 meter. Look. 1 centimeter every 100 years. Χιλιάδων τώρα, κάθε 100 χρόνια. Κοιτάξτε το χρώμα ότι έχει απομείνει. Nice, beautiful. Thank you, ευχαριστώ. Ωραίο, παιδιά. Να είστε καλά και πάντα με υγεία. Thank you, ευχαριστώ. Thank you very much. Να είστε καλά. Thank you, ladies. Ευχαριστώ.